Πάτερ, σας παρακαλώ, κάνει να διαβάζουμε Mickey Mouse? Βέβαια γελάσατε. Θα μου πείτε, είναι αξιόλογη απορία αυτή? Θα δείτε ότι είναι αξιόλογη απορία από αυτά που θα σας απαντήσω. Καταρχάς θα ήθελα να σας πω ότι είτε διαβάζουμε Mickey Mouse, δηλαδή περιοδικά που έχουν Mickey Mouse, ξέρετε θα πει Mickey Mouse, Mouse θα πει ποντικός, Mickey είναι ο Μιχάλης, δηλαδή ο Μιχάλης ο ποντικός. Το ξέρατε αυτό, ότι Mickey Mouse θα πει ο Μιχάλης ο ποντικός? Γιατί Μίκης λέμε τον, όχι βέβαια, υποκοριστικό του Μιχάλης, είναι από ξένη γλώσσα. Είτε λοιπόν διαβάζουμε τα Mickey Mouse, είτε τα βλέπουμε ας πούμε σε ταινία ή σε τηλεόραση, δεν ξέρω τι, καταρχάς πρόκειται περί μιας ανοήτου προβολής ή περί μιας ανοήτου αναγνώσεως. Δηλαδή διαβάζει κανείς ανόητα πράγματα. Προσέξτε με, κουτά, να το πω ακόμα πιο χοντρά, βλακώδη, που ένα παιδί μπορεί να ασχολείται τώρα με το Mickey Mouse. Τι να πω βέβαια, αν ένας μεγαλύτερος μπορεί να διαβάζει Mickey Mouse, τι να πω, είναι αχαρακτήριστο. Με κουτά πράγματα θα ασχολούμεθα? Και τι είναι τα Mickey Mouse? Είναι ένας τρόπος, τρίκ είναι κινούμενα σχέδια στην πραγματικότητα, τρίκ είναι, που κινούνται αυτά, τρέχουν, μαλώνουν, κάνουν, φτιάχνουν κτλ. Αν βλέπουμε σε ταινία ή αν είναι σε περιοδικό, με τα γνωστά σχήματα που έχει ο Mickey Mouse και λοιπά, και τρέχει από εδώ και ανεβαίνει από εκεί και κάνει εκείνο και κουτά πράγματα, πραγματικά είναι κουτά. Ύστερα, αφού είναι κουτά, το μυαλό μας ασχολείται με κουτά πράγματα, και αφού ασχολείται με κουτά πράγματα, τον αδρανοποιούμε τον νου μας, δηλαδή τον αφήνουμε σε μια κατάσταση αδρανή. Διότι να διαβάσεις ένα καλό βιβλίο που να βγάλεις από εκεί, το μυαλό σας δουλέψει. Εδώ τώρα δεν δουλεύει το μυαλό, τίποτα. Το μυαλό είναι σταματημένο, είναι αδρανοποιημένο. Ακόμη αυτά όλα, αυτή όλη η μικημαουική, πώς να το πω, φιλολογία, όλα αυτά τα πράγματα δεν έχουν τίποτα να μας πούν. Γι' αυτό σας είπα είναι ανόητα. Να μας δώσουν κάποιο παράδειγμα, μια προβολή, ξέρω εγώ, ένα κατόρθωμα, να συγκινήσει τα αισθήματα του παιδιού. Ακούστε, να συγκινηθεί ένα παιδί με εκείνα τα οποία βλέπει, ακούει, να μιμηθεί εκείνο τον ήρωα, ξέρω εγώ, τι είναι εκείνο που θα διαβάσει. Αλλά τι, απλώς βλέπει στα Mickey Mouse κίνηση και περιπέτεια, τίποτα άλλο. Κίνηση και περιπέτεια. Μπορεί να γελάει το παιδί, θα μου πείτε ψυχαγωγία. Ναι, αλλά όταν είναι πάντοτε αυτά όλα, μήπως σιγά σιγά η μορφή αυτή της ψυχαγωγίας είναι ολεθρία, καταστρεπτική για το παιδί? Διότι επιτέλους, για πέστε μου, στη ζωή μας όλο θα ψυχαγωγούμεθα? Δεν έχουμε τίποτα να πάρουμε? Ανταποκρινόμεθα σε αυτό που λέμε ψυχαγωγία, που θα πει αγωγή της ψυχής? Δεν γίνεται αγωγή της ψυχής. Με το να γελάς, αυτό είναι ψυχαγωγία? Δεν νομίζω. Ακόμα αν διαβάζει κανείς τέτοια, φτωχαίνει σε ιδέες. Είναι γνωστό ότι αν θα ήθελε κανείς να γράψει μια έκθεση στο σχολείο του, θα πρέπει να έχει ιδέες. Αν δεν έχεις ιδέες, τι έκθεση θα γράψεις? Αν δεν έχεις ιδέες, πώς θα εκφραστείς? Όταν σήμερα λένε οι άνθρωποι, ιδίως ο κόσμος, ο μαθητόκοσμος, δεν μπορώ να εκφραστώ. Βέβαια, όπως λέει κάποιος, τέλος πάντων, λέει, παθαίνουμε μια βουγκαμάρα. Δεν μπορούμε, τα παιδιά σήμερα δεν μπορούν να εκφραστούν. Δεν μπορούν, γιατί ακριβώς δεν καλλιεργούνται να εκφράζονται, να βρουν την κατάλληλη λέξη για να εκφράσουν μια ιδέα. Οι ιδέες σήμερα δεν υπάρχουν. Στο μαθητό κόσμο μας οι ιδέες δεν υπάρχουν. Οι ιδέες είναι φτωχά πράγματα, είναι εκείνα τα οποία, τι να σας πω, τι θα φάμε, τι θα πιούμε, πώς θα διασκεδάσουμε, πώς θα κουβεντιάσουμε, κουτάκι και περί ανέμων και υδάτων, τίποτε άλλο. Δεν έχουμε λοιπόν ιδέες. Ο Mickey Mouse θα σου δώσει ιδέες? Τι ιδέες? Κάποτε θυμάμαι, είναι πολλά χρόνια,
Είχα δει ένα παιδί και είχε πολλά Mickey Mouse περιοδικά, ή εκείνο τον Γκαούρ Ταρζάν, αν βγαίνει ακόμα, ποιος ξέρει, αν θυμούνται ίσως οι μεγαλύτεροι, ο Γκαούρ Ταρζάν. Τι ήταν εκείνο και το φοβερό πράγμα. Ρε παιδί μου, του λέω, πώς θα μάθεις να γράφεις εκθέσεις στο σχολείο σου αν διαβάζεις Γκαούρ Ταρζάν? Θα βγάλεις τίποτα. Βλέπετε συνεπώς, η απορία είναι αξιόλογη, διότι πρόκειται περί ενός κινδύνου. Εγώ σας συνιστώ και σας το λέγω, ότι μην ασχολείστε με τόσο φτωχά πράγματα, με πλούσια πράγματα να ασχολείστε, και να είστε πλούσιοι, όχι με χρήματα. Είναι τόσα πράγματα που μπορούμε να γίνουμε πλούσιοι. Λοιπόν, όχι τέτοια περιοδικά, ούτε και τέτοια θεάματα αν προβάλλονται σε ταινίες ή στην τηλεόραση.